μπάσου. Έκοψε μπάσου. Δεν παίζει τώρα. Θα το δεις φορμάκια σαν θα φύγει. Κλείσε και ξανά. Πω μαλάκα. Θα φύγουμε χωρίς πόρτα. Work it back, face cowboy, just play that track. In the room, cherry, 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 cherry. Okay. Φέρ' το κλειδί λίγο, να δεις. Φέρ' το κλειδί. Σάβαλε. Σου βγάλε και πώς σου δουλεύει τα μάξι. Τι τράβω. Τράβαλε και βάλε τη χέρι σου μπροστά. Πω. Έλα παιδάκια. Και του χρόνου ρε. Καινούργια το έκανες ρε, τι έλεος. Ωραία. Θα το βάλουμε πάνω στην οροφή και θα φύγουμε. Πάνω στην οροφή και έφυγα. Τώρα τι κάνουμε όμως, να πάμε τις μπουκάλες, ρε. Γιατί? Γιατί δεν το κρατάει έτσι, ρε. Τι είναι, για άλλο κρατάει ανοιχτό.